Ξυπνάω όταν σχολάω. Ψάχνω φίλους. Βρίσκω γνωστούς άγνωστους. Αυτό είναι ένα μπαρ που δεν θα πιω απόψε, γιατί δουλεύω πάλι αύριο. Καλησπέρα. Αυτό εγώ με σκηνοθέτα. Αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Ωραία, βλέπετε. Αυτή τη στιγμή είναι το δώρο μου και το βραβείο μου. Η βάρδια είναι πουτσα. Δεν άκουσα αυτά. Είμαι κοινωνικών, αλλά όχι τόσο. Έρχομαι σε λίγο, ναι. Κάτσε, αγόρι. Κάποιος ξυπνάει ίδια ώρα με μένα. Γεια σας, καλό βράδυ. Και ένα καλημέρα αρκεί. Καλησπέρα, καλό βράδυ. Ωραία. Γιατί ο κόσμος τώρα έχει γίνει λίγο, έτσι πώς να το πω, αγχώδης, φεύγει, κάνει, ούτε πολλοί δεν σου λένε και καλημέρα. Γιατί είναι το άγχος, όχι τέτοιο. Είναι το άγχος, ναι. Για να είσαι φωτογράφος, αυτά πρέπει να τα αποθανατίζεις με μια κάμερα. Να την έχεις μαζί σου. Αλλιώς είσαι φυσιολάτρης, κάτι άλλο. Άλλος περιμένει κάτι. Περιμένω τη γυναίκα από τη δουλειά. Σκολάει 10 η ώρα και περιμένω να την πάρω να πάμε σπίτι. Ο κόσμος είναι παράλογος πολύ. Δεν βρίσκεις άκρη. Δεν μπορείς να συνεννοηθείς με τον κόσμο. Και στη δουλειά πάνω και στον δρόμο λίγο. Οτιδήποτε γίνει αμέσως παρεξηγήσεις. Από εδώ παίρνω τα τσιγάρα μου. Παρατήσει κάτι, πρέπει να υπάρχει μια διέξοδος, κάποιο κόσμο, κάποια άλλη προοπτική. Όλοι γύρω μου. Εδώ και τώρα. Τα λέμε αύριο βράδυ. Πάλι.